τις εκθέσεις πρώτες. Πήρε τηλέφωνο στον πύλακα και του κάνει. Αλήθεια το υγρός αλήθεια. Πολύ ζούμε εκεί. Θα πάρω τηλέφωνο 52 νομούς, Εφτάνησα, το Δεκάνησα, Κρήτη. 54 έχουν. Ρε, δεινό, 52 έχουμε ρε, στη γεωγραφία. Ποιοι είναι άλλοι δύο νομοί? 52. Ο κόσμος και ο διπλανός. Η Μακεδονία 13 έχει, τα ήξερα όλα στη γεωγραφία. Πρώτος μελετής ήμουν. Γραμματική έδωσα τη μάχη της γραμματικής. 8 χρόνων παιδάκι μου, πήρα 10, ο Βασίλης του Βερμένος. Με λέει μην το κοιτάς, αυτός πήρε 10. Ορθογραφία, τη μάχη, γραμματική. Και καθαρεύουσα ήθελα να μιλάω. Η δύναμη είναι, η γνώση είναι δύναμη. Η γνώση είναι δύναμη. Αυτό να δω πέτει. Αυτό το καταλάβω. Περιτά μ' αρέσουν και έτσι. Τη Λαμαρίνα πάντως στη δάγκα της, Ο μαλάκας από πάνω. Τάσου. Γύρανος, σαν το Χότσα, μέσα στη γυμνάσιο. Είδα τα μαλλιά μου να πίνω, με κούρευε ο μαλάκας. Φίλοι είμαι και άντρας και γυναίκα. Σώμης. Βρίσκω την μαλακισμένη που λέει θέλω έναν άντρα 100%. 50 ρε μαλακισμένη, την πάρω με παρτούζα. Με τα σούρες και τους δύο πόντους που έχει ο άλλαλος. Πάει την παρτούζα, λέει αφού τους δύο πόντους. Αυτό που είναι στη γυμνάσιο. Νάσπορ που πρακτικό αγωνά, εγώ με κότσινες που το από πόλος της καμπάγης και έναν αράπη να παίρνει στην πούτη. Πιο πολλά λεπτά θα βγάλει, αυτό το τραγουδάζει, μαλακισμένη. Άς καλά. Τι μαλακισμένη. Τα έγραψε και την κρίσπα. Ο Τασούρης από το Σπινιάρι έχει πέος πούτσα 22 πόντους και οι νοσοκόμες πηδάει 6 νοσοκόμες, 20, 21, 22 ετών και την προϊσταμένη 50 ετών με 2 κορίτσια. Χωριστά, ανά 2 μέρες. Τον ταΐζουν μπριζόλες κοτόπουλα, του δίνουν χυμούς, πορτοκαλάδες και βιάγκρα. Από τις 12 η ώρα τα μισάνυχτα, 3 ολόκληρες ώρες. Η προϊσταμένη ότι την πηδάει σε στάση σκαμνάκι στα ίσα, τη χτυπάει χαστούκι και ουρλιάζει η προϊσταμένη σαν να γρήμει σε κλουβί.